το δικαστήριο πιστοποιήσει ότι δεν μιλάμε για θαύμα, αλλά ανθρώπων έργα, ανθρώπινο χέρι, ανάβει το καντήλι, μέσω του οποίου του καντιλιού πάει ο Πατριάρχης με τις λαμπάδες τις πολλές και παίρνει φλόγα, φωτιά. Άρα δεν είναι θαύμα à la carte το Άγιον Φως. Δεν πρέπει να καμφθεί η πίστη των ανθρώπων, το ξαναλέω αυτό εγώ. Από την άλλη όμως πρέπει να είμαστε λίγο πιο επιφυλακτικοί και υποψιασμένοι στην αγυρτία όταν αυτή έχει οικονομικό όφελος και προσπαθούν κάποιοι να πείσουν τους ανθρώπους ότι ελάτε εδώ, αφήστε τις θεραπείες, αφήστε, η πίστη γιατρεύει τον καρκίνο, την καρδιά και τις άλλες ασθένειες. Και βάλε και τον οβολό σου στην εκκλησία. Εκεί μιλάμε για αγυρτία και αλητεία όταν γίνεται αυτό. Από εκεί και πέρα η πίστη του καθενός είναι δικό του θέμα και να μην κοροϊδεύουμε και κρίνουμε το πόσο άλλος θεωρεί ότι είναι η σχέση του με την Εκκλησία που την ορίζει αυτή. Την αλήθεια οφείλουμε να την ξέρουμε. Επίσης, εδώ παραθέτουμε τα στοιχεία. Δεν λέμε ο καθένας τι πιστεύει για να πάει. Μπαίνει, υπάρχει ένα καντιλάκι. Ανάβει το καντιλάκι. Βγαίνει έξω αυτός. Μπαίνει στο προθάλαμο. Σφραγίζουν. Μπαίνει ο Πατριάρχης με τις πολλές λαμπάδες, κάνει φραπ, ανάβει τις λαμπάδες, δεν υπάρχει κανένα θαύμα και βγαίνει έξω και κάνει έτσι το γνωστό που βλέπουμε κάθε χρόνο. Αυτό περιγράφει ο Αρχιεπίσκοπος Νικηφόρος. Μιλήσαμε μαζί του πριν από λίγη ώρα. Πάμε να ακούσουμε τι λέει στην εκπομπή μας. Είστε εσείς εκείνος εκ των δύο ο οποίος παραδέχτηκε πως το Άγιο Φως δεν έρχεται από τον ουρανό, αλλά ένα χέρι του ανάβει. Ακριβώς. Υπήρξε ηγούμενος του Παναγιωτού Τάφου. Έβαζα το καντήλι εγώ στον Παναγιωτού Τάφου και το άναβα. Η πίστη του πιστού δεν κλονίζεται, γιατί ο πιστός πιστεύει στην αλήθεια, όχι στα ψέματα. Ο πιστός, ο οποίος συγκλονίζεται από μια τέτοια δήλωση, δεν πιστεύει αληθινά. Έχει κάπου παρανοήσει την πίστη. Εάν σκανδαλίζεται κάποιος από την αλήθεια, έχουμε πρόβλημα. Εγώ ανάβω το καντήλι σαν ηγούμενος, έτσι μόνο ο ηγούμενος το κάνει αυτό. Έβαζα το καντήλι μέσα στον Πανάγιο Τάφο πριν μπει ο Πατριάρχης, το άναβα για να μπορέσει ο Πατριάρχης πρώτα να βλέπει να διαβάσει την ευχή και δεύτερον να πάρει το Άγιο Φως. Διάβασα στην ιστοσελίδα του Πατριαρχείου αυτό που έγραψε ότι βάζει βαμπάκι, λέει, στον Πανάγιο Τάφο και αναβλύζει το Άγιο Φως από εκεί πέρα και από εκεί ανάβουν τα κλειδιά. Όταν το είδα αυτό, λέω αυτό είναι απάτη. Επίσημα στην ιστοσελίδα του Πατριαρχείου είναι απαράδεκτο. Του έγραψα το Πατριάρχη και του λέω αυτό που γράψατε εκεί πέρα είναι απαράδεκτο. Να το άλλαξετε. Αντιαφορήσανε. Οπότε το ίδιο γράμμα που έγραψα στον Πατριάρχη και στην αδελφότητα όλη, ανοιχτή επιστολή, το έστειλε σε εφημερίδες εδώ στην Αθήνα. Εσάς σας έχουν καθαρέσει? Με έχουν καθαίρεσει 3 φορές. Μένα δεν με ενημέρωσαν για την καθαίρεση, ούτε ποτέ με κάλεσαν σε δίκη. Δεν μου έδωσαν το δικαίωμα να απολογηθώ για κάποια κατηγορία και όταν του ζήτησα μετά την απόφαση αυτή της καθαιρέσεως, μου λένε απαράδεκτο, λέει, το γράμμα που έγραψες και υπογράφεις σαν Αρχιεπίσκοπος, έχουμε καθαιρέσει. Στείλτε μου την απόφαση, να το δω επίσημα γραμμένο. Αλλά δεν μου το στέλνουν. Μάλιστα έκανα και μήνυση στο δικαστήριο. Έκτοτε με τον Πατριάρχη έχετε μιλήσει? Όχι.